Για πάμε να δούμε τι γίνεται. Συνεχίζουμε τις ασκήσεις εδώ πέρα στα στατιστικά και δειγματικές κατανομές. Θα πάω λίγο μπρος πίσω βάσει πώς νομίζω εγώ θα ήθελα να κατανέμονται, ας πούμε. Εντάξει, περιορέξεις κολοκυθόπιτα. Πάμε άσκηση 3-1. Πιο απλή άσκηση από αυτή δεν γίνεται. Έτσι πάμε στα τελείως εισαγωγικά. Θα ξεκαθαρίσουμε πλήρως πληθυσμό, δείγμα και τέσσοξουμούξου. Λοιπόν, δίνει το πληθυσμός λέει των μετρήσεων 3, 4, 5 και 6. Άρα μετράμε κάτι, το οποίο το ονομάζουμε τυχαία μεταβλητή και τα αποτελέσματα που παίρνουμε μετρήσει, οι παρατηρήσεις δηλαδή που έχουμε, είναι στην πρώτη μέτρηση 3, 4, 5 και 6. Οκ, λέει να υπολογιστούν η πληθυσμιακή μέση τιμή και η πληθυσμιακή διακύμανση. Θέλει δηλαδή να υπολογίσουμε το μη και το σίγμα τετράγωνο. Εδώ μπορούμε να υπολογίσουμε το μη και το σίγμα τετράγωνο ακριβώς γιατί γνωρίζουμε τις τιμές όλου του πληθυσμού. Γνωρίζουμε τις τιμές που παίρνει η συγκεκριμένη μέτρηση για όλο τον πληθυσμό. Άρα μπορούμε να εφαρμόσουμε, να υπολογίσουμε την πληθυσμιακή μέση τιμή και την πληθυσμιακή διακύμανση. Δηλαδή, επί της ουσίας δεν έχει νόημα η στατιστική επεξεργασία εδώ πέρα. Γιατί την χάνουμε ένα τυχερή και να γνωρίζουμε όλες τις τιμές του πληθυσμού. Οπότε μπορούμε να υπολογίσουμε την πραγματική πληθυσμιακή μέση τιμή και την πραγματική την πληθυσμιακή διακύμανση. Εντάξει, δεν χρειάζεται στατιστική επεξεργασία. Για να δούμε λοιπόν τι μαγικό λες να κάνουμε εδώ πέρα. Η πληθυσμιακή μέση τιμή, όπως γνωρίζεις καλύτερα από μένα, είναι το άθροισμα των παρατηρήσεων διά το πλήθος των παρατηρήσεων. 3 και 4 και 5 και 6 οι παρατηρήσεις διά το 4. Αυτό ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι κάνει 4,5. Εντάξει, άμα κάνεις αυτό εδώ το πηλίκο θα μας κάνει 4,5. Οκ. Πάμε για την πληθυσμιακή διακύμανση. Ο τύπος για την πληθυσμιακή διακύμανση είναι ως εξής. Είναι το άθροισμα των τετραγώνων, των αποκλήσεων, των παρατηρήσεων από την πληθυσμιακή μέση τιμή. Και όλο αυτό όμως είναι διά νη. Μα θα μου πεις καλά τόσο καιρό και εγώ που διαιρούσα με το νη πλην ένα λάθος το έκανα. Όχι, δεν το έκανες λάθος. Με νη πλην ένα διαιρούμε όταν μιλάμε για την δειγματική διακύμανση. Για τη διακύμανση στο δείγμα. Τώρα που μπορούμε και υπολογίζουμε την πληθυσμιακή διακύμανση, και γιατί μπορούμε και υπολογίζουμε την πληθυσμιακή διακύμανση, γιατί ξέρουμε την πληθυσμιακή μέση τιμή, την πραγματική μέση τιμή. Άρα μπορούμε να υπολογίζουμε την πραγματική διακύμανση. Εκεί λοιπόν διαιρούμε με το νη. Το έχω εξηγήσει θεωρία, δεν το ξαναεξηγώ για ποιο λόγο δεν είναι νη και δεν είναι νη πλην ένα, με βαθμούς ελευθερίας και τέτοια. Αλλά όταν υπολογίζω στον πληθυσμό τη διακύμανση διαιρώ με το νη, με το μέγεθος του πληθυσμού, ενώ όταν το υπολογίζω στο δείγμα διαιρώ με νη πλην ένα. Άρα στο προκείμενο παράδειγμα, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, συγγνώμη, το άθροισμα είναι να πάει στον 1 έως 4 γιατί έχω 1, 2, 3, 4 παρατηρήσεις και το μέγεθος του πληθυσμού είναι 4, πάρα πολύ ωραία, οπότε πάμε να εφαρμόσουμε. Εδώ πέρα η πληθυσμιακή μέση τιμή τη βρήκαμε 4,5, άρα έχω πρώτη παρατήρηση, 3 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο, συν 4 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο, συν 5 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο, συν 6 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο. Εντάξει, και όλο αυτό δια 4. Άμα κάνεις εδώ με τις πραξούλες είναι μείον 1,5 και όλο στο τετράγωνο, συν μείον μισό και όλο στο τετράγωνο, συν μισό στο τετράγωνο, συν 1,5 στο τετράγωνο και όλο αυτό δια 4. Φάνηκε? Άρα τι έφτιαξα πάλι ο καλλιτέχνης. Λοιπόν, δια 4, άμα κάνεις εδώ πέρα τις πράξεις, 25, είναι λοιπόν 1,25. Εντάξει. Να τη λοιπόν η πληθυσμιακή μέση τιμή, να την πληθυσμιακή διακύμανση, πιο απλά δεν γίνεται. Διαιρώ προσοχή με το μέγεθος του πληθυσμού, όχι πλην 1. Διαιρώ δια νη. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Οπότε ας βάλω τα αποτελέσματα αυτά να τα έχω εδώ πέρα. Άρα λοιπόν βρήκαμε στο πρώτο ερώτημα ότι η πληθυσμιακή μέση τιμή είναι 4,5, η δε πληθυσμιακή διακύμανση είναι 1,25. Very nice. Δεύτερο ερώτημα, μας ρωτάει το εξής. Να καταγραφούν όλα τα δυνατά τυχαία δείγματα με επανάθεση μεγέθους νη ίσον 2. Όλα τα δυνατά τυχαία δείγματα, να ο πληθυσμός έχει μέγεθος 4. Σου λέει πάρε εδώ πέρα και τράβα δείγμα μεγέθους 2, με επανάθεση δηλαδή τραβάς το πρώτο, βλέπεις ποιο είναι, το ξαναβάζεις μέσα, αυτό σημαίνει επανάθεση. Επαναθέτεις μέσα. Εντάξει. Και μετά ξαναπέτεις και βλέπεις το δεύτερο. Άρα όλα και όλα τα τυχαία δείγματα μεγέθους 2 είναι το εξής με επανάθεση. Είναι το 3,3, 3,4, 3,5,
Δεν μ' άρεσε που τα έβαλα έτσι, να τα απλώσω λίγο περισσότερο, σαν μπουγάδα. 3,3. 3,4. 3,5. Ωραίο δεν είναι αυτό με τα... Είδες εδώ. Αυτό εδώ πέρα είναι ωραίο, σαν τέχνη, ωραίο. 3,5, 3,6. Πάει αυτό. Next one. 4,3. Βλέπεις εδώ 3,3 με επανάθεση, Ωραία. 4,4. 4,5. 4,6. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. Και τελευταίο 6,3. 6,4. 6,5. 6,6. Εντάξει. Παρατήρησε ότι ο αριθμός των τυχαίων δειγμάτων όταν έχω επανάθεση είναι 1, 2, 3, 4, 8, 12, 16 που είναι 2 στην Τετάρτη. Τυχαίο δεν νομίζω. Δεν θα το αναλύσω εδώ πέρα, αλλά μιλάμε για συνδυαστική ανάλυση. Συνδυαστική ανάλυση. Μη στην Κάπα. 2 στην Τετάρτη. Με επανάθεση. Όποιος θέλει θα το ψάχνει. Να δει ότι δεν είναι τυχαίο. Το ότι βγαίνουν 16 τα δείγματα όταν έχω επανάθεση. Εντάξει. Έχω λοιπόν 16 δείγματα, αυτά είναι όλα και όλα. Για κάθε δείγμα λέει να βρεθούν ο δειγματικός μέσος, χ μέσο, κόμμα S τετράγωνο. Για κάθε ένα από αυτά τα δείγματα να βρεθούν ο δειγματικός μέσος και η δειγματική διακύμανση. Εντάξει. Θα το κάνω εδώ για την πρώτη σειρά, θα το δείχνω κιόλας. Για τα υπόλοιπα θα το γράφω κατευθείαν τα αποτελέσματα, έτσι για να μην το κουράζουμε πάρα πολύ. Οπότε, εσύ δεν πρέπει να καθίσεις να τα κάνεις. Okay. 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6. Ωραία. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε για αυτά. Λοιπόν, πρώτο λοιπόν. 3, 3. Να το φας και ένα κρύα. Λοιπόν, 3, 3. Εντάξει. Ο δειγματικός μέσος εδώ είναι χ μέσο είναι 3 συν 3 διά 2. Εντάξει. Εδώ πέρα οπότε είναι 3 και 3 2, 6 2, 3. Προφανώς αφού και τα 2 είναι 3. Η δε διακύμανση δεν πρέπει να σου προξενήσει καμία εντύπωση ότι θα είναι το άθροισμα των χι μείον χ μέσο και όλο στο τετράγωνο από α ίσον 1 έως 2 και όλο αυτό δια 2 πλην 1. Και αυτό εδώ θα μου κάνει, κοίταξε πόσο θα μου κάνει, χ είναι το 3 μείον 3 και όλο στο τετράγωνο συν 3 μείον 3 και όλο στο τετράγωνο δια 2 πλην 1 που είπαμε δια 1. Αυτό είναι 0, αυτό είναι 0, άρα όλο μαζί είναι 0. Εντάξει. Άρα άμα θέλω να το γράψω έτσι και λίγο κάπου συμβολικά, το χ μέσο του 3,3 μου κάνει 3 και το S τετράγωνο του 3,3, εντάξει, ωραία δεν είναι άμα το γράφω έτσι. Καλά είναι έτσι. Και το S τετράγωνο 3,3 κάνει 0, δεν μου κάνει καμία εντύπωση ότι κάνει 0, αφού είναι 3 μία παρατήρηση, 3 η άλλη, άρα δεν υπάρχει διακύμαση, 3 και 3. Μεγάλε, είσαι ωραίος. Λοιπόν, οκ. Πάει λοιπόν αυτό. Για να προχωρήσω και στο επόμενο, κάνουμε 2-3 και μετά να το αφήσουμε. 4, ότι ας πούμε επιλέγω το 4,6. Πάμε στο 4,6. 4,6. Εντάξει, το χ μέσο θα είναι 4, ο δειγματικός μέσος θα είναι 4 συν 6 δια 2. Πόσο θα μου κάνει αυτό? 5. Εντάξει, αυτό θα μου κάνει 5. Ωραία. Επομένως τότε η αντίστοιχη δειγματική διακύμανση θα είναι 4 μείον 5 και όλο στο τετράγωνο συν 6 μείον 5 και όλο στο τετράγωνο δια 2 πλην 1. Αυτό μου είναι 4 πλην 5 και όλο στο τετράγωνο με πλην 1 και όλο στο τετράγωνο συν 1 στο τετράγωνο δια 1, όλο αυτό μου κάνει 2. Η δειγματική διακύμανση λοιπόν είναι 2. Εντάξει, ας κάνω και για ένα τελευταίο. Για διάλεξη ποιο θέλεις. Ποιο θες, ας πάρουμε το 3-6. Ωραία, 6-3, ας πάρω το 6-3. 6 λοιπόν 3. Ο δειγματικός μέσος, δηλαδή ο μέσος αυτού του δείγματος θα είναι 6 συν 3 δια 2, το οποίο κάνει 4,5. Η δε δειγματική διακύμανση θα είναι 6 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο συν 3 μείον 4,5 και όλο στο τετράγωνο και όλο αυτό δια 2 πλην 1. Very nice. 6 μείον 4,5, 1,5 στο τετράγωνο συν
μείον 1,5 και όλο στο τετράγωνο και όλο αυτό δια 1, 2 25, 4,5. Η δειγματική διακύμανση λοιπόν εδώ είναι 4,5. Οκ. Είδες, ταυτίζεται με τον δειγματικό μέσο. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να σου γράψω εδώ συγκεντρωτικά όλα τα αποτελέσματα. Έτσι να τα έχεις, να πας να τα ελέγξεις. Πάμε, θα τα γράψω εδώ πέρα λοιπόν. Βάζω εδώ τους δειγματικούς μέσους. Χ μέσο του 3,3 ίσο. Χ μέσο του 3,4. Χ μέσο του 3,5. Χ μέσο του 3,6. Ωραία. Ας τα πάμε έτσι σιγά σιγά. Μετά χ μέσο του 4,3. Χ μέσο του 4,4. Χ μέσο του 4,5. Χ μέσο του 4,6. Ίσο, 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 ίσο. Εδώ το μέσο είναι 3, 3,5, 4, 4,5. Εδώ είναι 3,5, 4, 4,5, 5. Εντάξει, δέστα. Κάνεις τις πραξούλες σου για να είσαι σίγουρος. Ωραία. Πήγαμε μέχρι το 4-3, οπότε εδώ πάμε τώρα στο 5-3, 5-4, 5-5 και 5-6. Εδώ θα βάλουμε το 6-3, 6-4, 6-5, 6-6. Οπότε και τα νούμερα θα αλλάξουν και θα γίνουν ως εξής. Ωραία. Πάμε λοιπόν ο δειγματικός μέσος του 5-3, 5-4, 5-5, 5-6. Εδώ θα είναι 4, 4,5, 5, 5,5. Ενώ εδώ θα είναι το 6-3, 6-4, 6-5, 6-6. Εδώ θα είναι 4,5, 5, 5,5 και 6. Very nice. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Να κάνεις τις πράξεις για να το επιβεβαιώσεις. Πάμε αντίστοιχα να βρούμε και τις δειγματικές διακυμάνσεις. Εσύ θα καθίσεις να τις υπολογίσεις λιγάκι για να δεις ότι δεν κάνεις κανένα λάθος. Εγώ θα προσπαθήσω να τα μαζέψω όλα εδώ να φαίνονται. Μέχρι που πάω? Μέχρι εδώ. Εντάξει. Ωραία. Πάμε εδώ. Έχω το S33, S34, S35, S36. Φυσικά όλα αυτά εδώ είναι τετράγωνα. Είναι δειγματικές διακυμάνσεις. Του 3, 4, 3, 5, 3, 6. Εντάξει. Οπότε πάμε τα S43, S44. Ίσον, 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 ίσον. Ίσον και ίσον. Πάμε μετά εδώ. S, πού σταμάτησε 4-4. 4-5. S4-6. Αυτά όλα φυσικά είναι τετράγωνα γιατί είναι δειγματικές διακυμάνσεις. S5-3. S τετράγωνο 5-4. Κάντε μ' αρέσει εδώ. Εντάξει, ωραία, το έβαλα νωρίτερα. S τετράγωνο 5,5 και S τετράγωνο 5,6. Ίσον, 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 ίσον και ίσον. Τέλος έχω το S τετράγωνο 6,3, S τετράγωνο 6,4, S τετράγωνο 6,5 και S τετράγωνο 6,6. Ίσον, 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 ίσον. Εδώ πέρα είναι 0. Εδώ πέρα με το 3,4 είναι το 3,5. Μισό από το 1,025 και 0,25, 0,5. Εδώ πέρα είναι 1 και 1, 2. Εδώ πέρα είναι 4,5. Εντάξει. Εδώ πέρα με τον ίδιο τρόπο είναι μισό. Εδώ είναι 0. Εδώ είναι μισό. Και εδώ είναι 2. Εδώ είναι 2. Εδώ είναι μισό. Εδώ είναι 0. Και εδώ είναι μισό. Τέλος, εδώ είναι 1,5, εδώ είναι 4,5. Εδώ είναι 2. Εδώ είναι μισό. Και εδώ είναι 0. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε υπολογίσει όλες τις τους δειγματικούς μέσους και όλες τις δειγματικές διακυμάνσεις. Εντάξει. Άκου τι λέει τώρα η επόμενη ερώτηση. Να βρεθούν λέει να βρεθεί το expectation του χ μέσο και το variance του χ μέσο και να συγκριθούν με τα αποτελέσματα που δίνουν γνωστές σχέσεις. Να συγκριθούν με τα αποτελέσματα που δίνουν γνωστές σχέσεις. Εντάξει. Ωραία.
Για να βρω εγώ λοιπόν το expectation του χ μέσο, το μόνο που έχω να κάνω επί της ουσίας τι είναι? Το expectation του χ μέσο είναι η αναμενόμενη τιμή των δειγματικών μέσων τιμών. Και εσύ ήδη ξέρεις ότι το expectation του χ μέσο κάνει μη. Σου λέει απλά επαλήθευσε ότι αυτό ισχύει. Εντάξει? Για να επαληθεύσεις ότι αυτό ισχύει, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να πάρεις όλους τους δειγματικούς μέσους που υπολογίσαμε πριν, να τους αφήσεις και να διαιρέσεις με το 16, που είναι το σύνολο των δειγμάτων. Και από εκεί και πέρα θα δεις ότι αυτό ισούται πραγματικά. Ομοίως και με το βάρος του χ μέσο, γνωρίζουμε η σχέση είναι ότι είναι σίγμα τετράγωνο διανύ. Εντάξει, αυτή είναι η γνωστή σχέση. Πράγματι εμείς πριν βρήκαμε σίγμα τετράγωνο 1,25. Εντάξει, 1,25. Και άμα το διαιρέσεις δια 16, 1,25 δια 16. Εντάξει, βγαίνει το variance του χ μέσο βάση του τύπου και πράγματι αν πάρεις εδώ και τα προσθέσεις όλα αυτά εδώ πέρα, κάτι δεν μ' αρέσει, τι δεν μ' αρέσει, μισό, 2, όχι, μισό, 2, 2,5, 7, 7,5, 8, 8,5, 10,5, 12,5, 13, 17,5, 19,5, 20, ακριβώς, ωραία, μας βγαίνει λοιπόν, σωστά έκανα λάθος εγώ εδώ πέρα, το βάρος του χ μέσο περιμένεις να βγει σίγμα τετράγωνο λοιπόν και πράγματι άμα τα αφήσεις όλα αυτά και διαιρέσεις με το 16 σίγμα τετράγωνο διανύ θα δεις ότι και αυτό προκύπτει 1,25. Εντάξει, όπως το περίμενες. Το βρήκαμε, εντάξει. Τέλος να υπολογιστεί λέει το expectation του S τετράγωνου. Το expectation του S τετράγωνου ουσιαστικά προκύπτει από το expectation του S τετράγωνου. Τι λάθος έκανα, κάτι λάθος έκανα. Τι λάθος έκανα. Το variance του χ μέσο. Κάτι έχω κάνει λάθος εδώ πέρα, δεν μου αρέσει, θα επανέλθω αργότερα, αν όχι σε αυτό το βίντεο στο επόμενο, κάτι έχω κάνει λάθος εδώ πέρα, αριθμητικό. Θα το βρούμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, κατέγραψες εσύ τα αποτελέσματα και εμείς σε νοιάζει όλα καλά θα πάνε. Πάμε, προχωράμε στην 3.6. 3.6 λοιπόν. Μια βιομηχανία κατασκευάζει παιδικές τροφές, τον οποίο το βάρος ακολουθεί την κανονική κατανομή με μέση τιμή 900 γραμμάρια και τυπική απόκληση 50 γραμμάρια. Άρα ορίζω την τυχαία μεταβλητή χ που είναι βάρος παιδικής τροφής σε γραμμάρια. Και λέω ότι βάσει των στοιχείων της άσκησης το χ ακολουθεί κανονική κατανομή με 900,50 μας δίνει την τυπική απόκληση, άρα είναι 50 στο τετράγωνο. Εντάξει, 2.500. Μας λέει λοιπόν ότι το χ ακολουθεί αυτό εδώ πέρα. Σε ένα αγορομενικό έλεγχο λέει ο ελεγκτής διαλέγει στην τύχη 40 κουτιά. Επιλέγει λοιπόν, 40 κουτιά. Το κάθε ένα από αυτό φυσικά ακολουθεί μια κανονική κατανομή, το βάρος του. Δηλαδή το ένα είναι 893, το άλλο είναι 912, το άλλο είναι 903, κάποιο που ξεφεύγει είναι 967, εντάξει. Ωραία, ο ελεγκτής διαλέγει στην τύχη 40 κουτιά την παραβολή μιας ημέρας και τα ζυγίζει όλα μαζί. Πάει και τα ζυγίζει όλα μαζί λοιπόν. Ποια είναι η πιθανότητα, για να δούμε τι μας ζητάει. Ποια είναι η πιθανότητα, ωραία, το συνολικό βάρος των 40 κουτιών να είναι μικρότερο του 35.000 γραμμάρια. Θέλω μικρότερο του 35.000. Το θέμα είναι ποιος θέλω να είναι μικρότερος από το 35.000 γραμμάρια. Λέει το συνολικό βάρος όλων των κουτιών. Εκεί τώρα υπάρχετε δύο κατηγορίες τέτοιο. Είστε εσείς που λέτε ότι εδώ πρέπει να βάλω 40 χ. Έτσι δεν είναι? Και υπάρχετε και οι άλλοι οι οποίοι λες όχι, δεν πρέπει να βάλω 40 χ, πρέπει να βάλω άθροισμα των χι από i ισομένο ως 40. Και φυσικά the winner is η δεύτερη, the second ones. Εντάξει, για ποιο λόγο? Πρόσθεσες. Εάν εσύ λοιπόν δεν το καταλαβαίνεις, γιατί δεν μου βάλω 40 χ. Ωραία. Άμα βάλεις 40 χ τότε ξέρεις τι υποθέτεις? Ότι το βάρος του κάθε κουτιού δεν είναι τυχαία μεταβλητή, αλλά είναι ακριβώς ο ίδιος αριθμός. Δηλαδή υποθέτεις ότι αυτός επιλέγοντας επιλέγει 40 κουτιά που έχουν ακριβώς το ίδιο βάρος. Το πιζες? Γιατάκι. Λοιπόν,
Αν λέγαμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, ουσιαστικά θα υπέθετες από μέσα σου ότι το βάρος της παιδικής τροφής θα ήταν ένας αριθμός ακριβής και όχι τυχαία μεταβλητή για να πάρει 40 φορές αυτό. Άρα αυτό που μας ζητάει είναι η πιθανότητα το σίγμα των HI όταν το I τρέχει από το 1 ως το 40 να είναι μικρότερο από 35.000. Εμείς, όπως ήδη γνωρίζουμε, για να υπολογίσουμε πιθανότητες μιας τυχαίας μεταβλητής, ποια είναι αυτή η τυχαία μεταβλητή? Φυσικά και είναι τυχαία μεταβλητή και μάλιστα είναι και στατιστική συνάρτηση. Γιατί το άθροισμα των HI ουσιαστικά είναι και H1, H2 και H3 και H4 μέχρι το H40. Ουσιαστικά είναι το δείγμα που παίρνω. Γιατί όταν έρθει αυτός και κάνει αγορονομικό έλεγχο, λέει: φέρουμε ένα δείγμα με 40 εδώ πέρα. Άρα είναι μια στατιστική συνάρτηση γιατί περιλαμβάνει όλες τις τιμές του δείγματος και καμία παράμετρο. Επομένως είναι μια στατιστική συνάρτηση, άρα είναι και μια τυχαία μεταβλητή. Άρα λοιπόν έχει κάποια κατανομή πιθανότητας, άρα για να βρούμε κάποια πιθανότητα αυτής πρέπει να βρούμε την αντίστοιχη κατανομή πιθανότητας της. Ήδη τώρα πρέπει να έχει εξοικειωθεί ότι αν το HI ακολουθεί κανονική κατανομή με 900, το 50 στο τετράγωνο είναι 2.500, το άθροισμα των HI από ISO 1 έως 40 θα ακολουθεί και αυτό τον ίδιο τύπο κανονικής κατανομής, μόνο που εδώ θα είναι μη επί μη, αυτό εδώ φαντάσου ότι είναι το μη και αυτό εδώ είναι το σίγμα τετράγωνο. Θα ακολουθεί μη επί μη, μη επί σίγμα τετράγωνο. Το έχουμε ξαναπεί αυτό γιατί ουσιαστικά τι κάνεις? Η μέση άθροισμα, άμα ήταν μόνο H1 και H2, H1 και H2, δεν θα ήταν εδώ μη συν μη, σίγμα τετράγωνο συν σίγμα τετράγωνο. Τώρα φαντάσου ότι έχει 40 τέτοια, εντάξει. Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα θα είναι 40 επί 900 και 40 επί 2.500. 40 επί 900 και 40 επί 2.500. Για να κάνουμε εδώ τις πράξεις κατευθείαν. 40 επί 900 κάνει 36.000. 36.000. Τυχαίο δεν νομίζω. Και το 40 επί 2.500 είναι 100.000, είναι το 10 στην πέμπτη. Θα δεις για ποιο λόγο το γράφω έτσι, θα διευκολύνει λιγάκι τις πράξεις. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Άρα βρήκαμε λοιπόν την κατανομή που έχει υπόψη τυχαία μεταβλητή για την οποία θέλουμε να βρούμε την πιθανότητά της. Η κατανομή λοιπόν της σίγμα των HI από ISO 1 έως 40 θα ακολουθεί μια κανονική κατανομή με 36.000, 10 στην πέμπτη. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Άρα το μόνο που έχω να κάνω για να υπολογίσω εδώ πέρα την πιθανότητα είναι να κάνω έναν τυπικό μετασχηματισμό. Γιατί αν η σίγμα HI ακολουθεί αυτήν εδώ πέρα, τότε η σίγμα HI μείον 36.000 αφαιρώ τη μέση τιμή και διαιρώ με τη ρίζα του 10 στην πέμπτη, το έπιασες. Τι θα ακολουθεί? Είναι ο τυπικός μετασχηματισμός, μια τυπική κανονική κατανομή για την οποία έχω τον πίνακα και μπορώ να υπολογίσω τις πολύ ωραίες πιθανότητες που τόσο πολύ θέλω. Επομένως, στο σβήνω και αυτό και κρατάω μόνο τον τυπικό μετασχηματισμό. Γράφω λοιπόν για να το βλέπεις εδώ κατευθείαν ότι το σίγμα HI μείον 36.000 διά το ρίζα 10 στην πέμπτη, τώρα εδώ με τα μαθηματικά, είναι άλγευρα, πρόσεχε πάρει, το ρίζα 10 στην πέμπτη θα το γράψω ρίζα 10 στην τετάρτη επί 10. Και ο λόγος που το γράψω ρίζα 10 στην τετάρτη επί 10 είναι ότι το ρίζα 10 στην τετάρτη μπορεί να βγει έξω από τη ρίζα και να γίνει 10 στο τετράγωνο, δηλαδή 100. Άρα λοιπόν το ρίζα 10 στην πέμπτη είναι 100 επί ρίζα 10. Αν δεν μπορείς να το βγάλεις αυτό, ούτε και αδίμονο. Πήγαινε σε μια άλλη πρώτη ηλικίου να κάνεις επανάληψη. Εντάξει. Και θα λέμε ότι αυτό ακολουθεί την τυπική κανονική κατανομή. Very nice. Ωραία. Επομένως, η ζητούμενη πιθανότητα που θέλω, πιθανότητα το σίγμα HI. Άρα να τα μαζέψω λιγάκι όλα τώρα προς τα πάνω. Θα τα μαζέψω όλα προς τα πάνω, έτσι, για να τα βλέπουμε. Αυτό εδώ θα το γράψω πάνω μάλλον. Έτσι, για να είμαι εδώ άνετος. Okay. Βγάλαμε το σίγμα HI μείον 36.000. Το I βέβαια τρέχει από το 1 ως το 40. Και όλο αυτό διά 100 επί ρίζα 10 ακολουθεί μια τυπική κανονική κατανομή με 0,1. Εντάξει. Επομένως η ζητούμενη πιθανότητα λοιπόν που θέλαμε εδώ πέρα θα ισούται με την πιθανότητα, κάνω τον τυπικό μετασχηματισμό, αφαιρώ και από τα δύο μέλη το εδώ είναι στο 40, το 36.000, ωραία, μικρότερο δηλαδή από το 35.000 μείον 36.000,
και διαιρώ και τα δύο μέλη με το 100 επί ρίζα 10, 100 επί ρίζα 10 εδώ και 100 επί ρίζα 10 εκεί πέρα. Εντάξει, άρα αυτό εδώ θα ισούται με την πιθανότητα το. Αυτό εδώ πέρα πλέον είναι η τυπική κανονική μεταβλητή, το Z, πάρα πολύ ωραία. Το Z λοιπόν είναι μικρότερο του 35 μείον 36.000 είναι μείον 1000. Μείον 1000 λοιπόν δια 100 επί ρίζα 10. Το 100 εδώ με το 1000 τα μηδενικά φεύγουν και μένει μείον 10 δια ρίζα 10. Επειδή αυτό μου έχει τύχει αρκετές φορές, πόσο κάνει 10 δια ρίζα 10? Αν σε πιάσω, 10 δια ρίζα 10, πόσο κάνει 10 δια ρίζα 10? Για δες, το 10 δια ρίζα 10, το 10 δεν μπορεί να πεις ότι είναι το ρίζα 10 και όλο στο τετράγωνο. Δια ρίζα 10 πόσο κάνει αυτό? Θέλει αυτό με αυτό, άρα κάνει ρίζα 10. Δες το και χειαστεί, τι άλλο να σου πω. 10 δια ρίζα 10 κάνει ρίζα 10. Πράγματι, αν πας χειαστεί εδώ πέρα, ρίζα 10 επί ρίζα 10 κάνει 10. Εντάξει. Να σε πιάσω. Λοιπόν, επομένως αυτό ισούται με την πιθανότητα η τυχαία μεταβλητή Z να είναι μικρότερο του μείον ρίζα 10, το οποίο ουσιαστικά ισούται με την πιθανότητα η κανονική τυχαία μεταβλητή να είναι μικρότερο, το ρίζα 10 είναι περίπου μείον 3,17 αν δεν κάνω λάθος, κάτι τέτοιο, μείον 3,16, 31, 1, 2, 3, 4, 5, 7, ίσως είναι 3,16 ξέρω, κάτι τέτοιο, ή 3,15, εντάξει. Ωραία, εδώ πέρα έχω μια διαφωνία με το βιβλίο, μπορεί να είναι δικό μου το αριθμητικό λάθος, το βιβλίο δίνει τέλος πάντων μια τέτοια τιμή. Οι πίνακες που έχουμε σταματάνε μέχρι το 3,0, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι το 3,09, εντάξει, γιατί ουσιαστικά έχει τερματίσει εδώ πέρα η πιθανότητα, δηλαδή άμα το δεις, ουσιαστικά είναι αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Σου λέει ότι έχω να τη τυπική κανονική κατανομή, εδώ είναι το 0, εδώ είναι το συν πλην 3 σίγμα, μείον 3 σίγμα. Εδώ είναι το 3 σίγμα και σου λέει εντάξει να πας πιο έξω, μείον 3,16. Φυσικά το σίγμα εδώ πέρα στην τυπική κανονική κατανομή είναι 1, είμαι στην τυπική κανονική κατανομή. Σου λέει να είναι παραπέρα από εδώ πέρα, έτσι η πιθανότητα είναι απειροελάχιστη, αλλά έστω παρόλα τα αυτά, για να κάνουμε μερικές πράξεις, σου γίνεται να αντί για μείον 3,16, μείον 2,16, έτσι. Άρα πάμε να βρούμε την πιθανότητα η κανονική τυχαία μεταβλητή Z να είναι μικρότερο του μείον 2,16. Πιθανότητα το Z να είναι μικρότερο του μείον 2,16. Εσένα ο πίνακας δεν σου δίνει αυτές. Ο πίνακας δεν σου δίνει τα αρνητικά. Σου ζητάει λοιπόν να είναι μικρότερο του μείον 2,16. Αυτό εδώ τι θα κάνουμε? Θα εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι είναι συμμετρική η κατανομή και θα πούμε ότι αυτό ζητάει με την πιθανότητα το Z να είναι μεγαλύτερο του 2,16. Ναι, αλλά ο πίνακας δεν μας δίνει αυτές τις τιμές, ο πίνακας μας δίνει τιμές μικρότερες και μάλιστα μεταξύ του 0 και εδώ. Άρα θα πω ότι αυτό είναι ένα μείον την πιθανότητα το Z να είναι μικρότερο του 2,16 και το Z να είναι μικρότερο του 2,16 είναι από εδώ και κάτω, άρα κόβω το μισό. Το γράφω λοιπόν ένα μείον, εν δεύτερον συ την πιθανότητα, 0 μικρότερο του Z μικρότερο του 2,16. Άμα κάνω τις πραξούλες, ένα μείον εν δεύτερο είναι 0,5 μείον. Η πιθανότητα το Z να είναι μεταξύ του 0 και του 2,16 είναι ωραίο. 2,16 είναι 0,4846. Εντάξει. 0,4846. Άρα μπορ πραξούλες και είσαι έτοιμος. Επαναλαμβάνω, μπορεί να έχω κάνει λάθος στις πράξεις. Οπότε αν κάποιος έτσι που είναι εξοικειωμένος στο δει και καταλάβει ότι έχω κάνει λάθος στις πράξεις, να μου το πει, να το διορθώσω. Εντάξει. Thank you very much. Πάει και αυτή λοιπόν. Πάμε στην 3.11. Πριν πάμε στην 3.11 θα σου υπενθυμίσω εδώ, γιατί από εδώ και πέρα αυτά θα βλέπουμε. Ή, για να δω. Ναι, ωραία, θα σου πω αυτή. Πάμε στην 3.11. Πριν δούμε την 3.11 θα σου υπενθυμίσω λιγάκι το κεντρικό οριακό θεώρημα. Το κεντρικό οριακό θεώρημα σου λέει το εξής. Αν έχεις μία τυχαία μεταβλητή χ που προέρχεται από ένα πληθυσμό, εντάξει, το οποίο δεν ξέρεις την κατανομή, αλλά έχει μία μέση τιμή, δηλαδή ένα expectation χ και ένα variance χ, εντάξει, το οποίο είναι γνωστό, εάν το μέγεθος του δείγματος, το νη, έτσι, το μέγεθος του δείγματος είναι μεγαλύτερο
τέλος πάντων, γενικά λένε από το 30, άλλοι λένε από το 50, γενικά αν το μέγεθος του δείγματος είναι μεγάλο, ή sufficiently large, ξέρω που λένε εκεί στο χωριό, τότε ισχύει το κεντρικό οριακό θεώρημα και σου λέει ότι είναι με δύο μορφές. Η πρώτη μορφή είναι η εξής, ότι το χ μέσο ακολουθεί προσεγγιστικά, κατά προσέγγιση, δειγματική με στιγμή, άσχετα από το τι ακολουθεί ο πληθυσμός, μία κανονική κατανομή με μέση τιμή το expectation του χ και διακύμανση το variance του χ δια νη. Δηλαδή επί της ουσίας σου λέει ότι προσεγγιστικά η δειγματική μέση τιμή ακολουθεί μια κανονική κατανομή με παραμέτρους μη, σίγμα τετράγωνο δια νη, τα οποία αυτά τα παίρνω από τον πληθυσμό, από αυτό που κάνει ο πληθυσμός. Δηλαδή με έναν τυπικό μετασχηματισμό η χ μέσω μείον μη διαιρώ με σίγμα προς ρίζα νη ακολουθεί μια τυπική κανονική κατανομή. Αυτή είναι η πρώτη μορφή του κεντρικού οριακού θεωρήματος. Δηλαδή σου λέω ότι εμείς ξέρουμε ότι όταν το χ προέρχεται από κανονικό πληθυσμό, δηλαδή από πληθυσμούς με κανονική κατανομή, τότε ο δειγματικός μέσος αποδείξαμε ότι ακολουθεί κανονική κατανομή με παραμέτρους μη και σίγμα τετράγωνο δια νη. Σου λέω ότι δεν χρειάζεται να προέρχεται από κανονικό πληθυσμό η τυχαία μεταβλητή χ, μου αρκεί μόνο το μέγεθος του δείγματος είναι μεγαλύτερο το 30, ώστε προσεγγιστικά να υποθέσω ότι το χ μέσο ακολουθεί κανονική κατανομή με παραμέτρους μη και σίγμα τετράγωνο δια νη. Και με έναν τυπικό μετασχηματισμό γίνεται έτσι. Εντάξει. Η δεύτερη μορφή του του κεντρικού οριακού θεωρήματος, θα σου το αποδείξω για να δεις ότι δεν είναι τίποτα. Το χ μέσο εξορισμού δεν είναι το σίγμα χι δια νη. Σίγμα χι δια νη. Ωραία. Αν λοιπόν πολλαπλασιάσω εδώ με το νη, για να μου φύγει το νη, δηλαδή ουσιαστικά βάλω το νη εδώ μέσα, λέω τότε ότι το σίγμα χι ακολουθεί κανονική κατανομή, προσεγγιστικά βέβαια, με παραμέτρους νη επί νη, προσοχή εδώ πέρα όταν μπαίνει το νη μέσα είναι νη τετράγωνο επί σίγμα τετράγωνο δια νη. Γι' αυτό λοιπόν απλοποιείται αυτό με το τετράγωνο και είναι νη επί νη, νη επί σίγμα τετράγωνο. Εντάξει, και με έναν τυπικό μετασχηματισμό προκύπτει το σίγμα χι ενίον νη επί νη δια σίγμα επί ρίζα νη τώρα, πρόσεξε το αυτό, ακολουθεί μια τυπική κανονική κατανομή. Είτε με τη μία μορφή είτε με την άλλη είναι το ίδιο. Δηλαδή, αν έχω μια τυχαία μεταβλητή χ που προέρχεται από έναν πληθυσμό, το οποίο ξέρω την πληθυσμιακή μέση τιμή, ξέρω την πληθυσμιακή διακύμανση, αλλά δεν ξέρω την κατανομή και το μέγεθος του δείγματος είναι μεγαλύτερο από 30, ισχύουν αυτές οι δύο μορφές ή σχέσεις που είδαμε. Εντάξει, το κατάλαβες τώρα, Λοιπόν, για να πάμε να δούμε λοιπόν δύο εφαρμογές θα δούμε πάνω σε αυτό. Εντάξει, θα κάνουμε και ένα τέταρτο βιντεάκι που θα δούμε αρκετές περισσότερες, απλά τώρα έτσι για να πάρεις λίγο μια μυρωδιά. Πάμε στην άσκηση 3.11, λέει λοιπόν η άσκηση 3.11. Χ μέση λοιπόν, η μέση τιμή, η δειγματική μέση τιμή ενός τυχαίου δείγματος με μέγεθος 100. Μέγεθος 100, το όποιασες δικαί μου, έτσι. Μέγεθος 100, δηλαδή πάνω από 30, δηλαδή μπορώ να εφαρμόσω το κεντρικό οριακό θεώρημα. That's all. Μέγεθος 100 από ένα πληθυσμό λέει το χ ακολουθεί κατανομή, λέει με κατανομή χ τετράγωνο, άρα το χ τυχαία μεταβλητή ακολουθεί κατανομή χ τετράγωνο με 50 βαθμούς ελευθερίας. Λέει να υπολογιστεί κατά προσέγγιση η πιθανότητα, πόσο είναι η πιθανότητα προσεγγιστικά, ποια πιθανότητα όμως, μεγάλο που γράφεις και τέτοιο, 49 μικρότερο του χ μέσο, μικρότερο του 51. Με πόσο ισούται αυτό κατά προσέγγιση. Σου λέει προσεγγιστικά, σου δίνει τον ίσον 100, αμάν. Καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για κεντρικό οριακό θεώρημα. Εντάξει. Για να τα βάλω λιγάκι εδώ, να τα συμμαζέψω λοιπόν αφού τα έγραψα. Για να πούμε ότι εδώ πέρα έχω τον νη ίσον με 100. Έχω ένα τυχαίο δείγμα μεγέθους 100. Από ένα πληθυσμό χ που ακολουθεί την κατανομή χ τετράγωνο με 50 βαθμούς ελευθερίας. Και μου ζητάει να βρω την εξής πιθανότητα, μου ζητάει την πιθανότητα το χ μέσο να βρεθεί μεταξύ του 49 και του 51. Εντάξει, αυτό προσεγγιστικά. Προσεγγιστικά. Αυτό λοιπόν που έχεις να κάνεις εσύ είναι να σκεφτείς κατευθείαν τι πληροφορία μπορώ να αντλήσω από το γεγονός ότι η χ ακολουθεί την κατανομή χ τετράγωνο με 50 βαθμούς ελευθερίας. Ξέρεις ότι όταν ακολουθώ την χ τετράγωνο με 9 βαθμούς ελευθερίας, τότε το expectation ισούται με νη και το variance έτσι ισούται με 2 νη. Νομίζω ότι αυτά πλέον έχουν γίνει γνώση τώρα, εντάξει. Επομένως το expectation χ, αφού η χ
ακολουθεί τη χ τετράγωνο με 50 βαθμούς ελευθερίας, θα ισούται με 50, το οποίο αυτό ουσιαστικά είναι το μη, εντάξει, το δε σίγμα τετράγωνο που είναι το variance της χ, η οποία ακολουθεί μια χ τετράγωνο με 50 βαθμούς ελευθερίας, θα είναι 2 φορές αυτό το 50, 2 επί 50, 100. Πιο απλό δεν γίνεται, εντάξει. Άρα έχω τη μέση τιμή, την πληθυσμιακή μέση τιμή και την πληθυσμιακή διακύμαση για την υπόψη πληθυσμό, ο οποίος ακολουθεί την κατανομή χ τετράγωνο με 50. Το γεγονός τώρα δεν θα μου πεις, εσύ μου είπες ότι το κεντρικό οριακό θεώρημα το εφαρμόζω όταν δεν ξέρω την κατανομή από την οποία προέρχεται την κατανομή του πληθυσμού, έτσι. Ωραία, και εδώ που την ξέρεις όμως δεν μπορείς να κάνεις τίποτα το ιδιαίτερο, γιατί δεν ξέρεις τη συνάρτηση πυκνότητας πιθανότητας ή έχεις κάτι έτοιμο ώστε να μπορείς να υπολογίσεις πιθανότητες βάσει του να είναι μεταξύ εδώ και εδώ, γιατί χ τετράγωνο 5 βαθμούς ελευθερίας. Όχι. Γι' αυτό το λόγο θα πούμε ότι επειδή το νη είναι ίσο με 100 που είναι μεγαλύτερο του 30, έπεται από το κεντρικό οριακό θεώρημα ότι το χ μέσο κατά προσεγγιστικά ακολουθεί μια κανονική κατανομή με παραμέτρους μη και σίγμα τετράγωνο δια νη, τα οποία εγώ τα έχω υπολογίσει ακριβώς πιο πάνω. Το μη λοιπόν ισούται με 50, το σίγμα τετράγωνο ισούται με 100, πάρα πολύ ωραία. Το μέγεθος του δείγματος είναι 100, very very nice. 100 δια 100, καλά μου παιδάκια, μας κάνει 1, very nice. Άρα προσεγγιστικά το χ μέσο ακολουθεί η κανονική κατανομή με παραμέτρους 50,1. Πάμε να πετάξουμε και ένα τυπικό μετασχηματισμό να είμαστε ωραίοι. Άρα το χ μέσο ακολουθεί προσεγγιστικά. Καλά. Έτσι δεν γίνεται δουλειά. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Χ μέσο μείον 50 δια 1, και μην πεις γιατί γράφω δια 1, να το γράφεις. Δεν πειράζει. Εντάξει, είμαι εγώ σπαστικός. Να το γράφεις. Χ μέσο μείον 50 δια το τυπικό σφάλμα, έτσι λέγεται, δια την τυπική απόκληση του δειγματικού μέσου, ακολουθεί την τυπική κανονική κατανομή, μη 0,1. Εντάξει, αφού τα έχω όλα αυτά, η ζητούμενη πιθανότητα υπολογίζεται πλέον πολύ εύκολα. Η πιθανότητα του 49 να είναι μικρότερο του χ μέσο, μικρότερο του 51, ισούται προσεγγιστικά βέβαια, όχι ακόμα δεν είναι προσεγγιστικά, αφαιρώ από όλα τα μέλη το 50 και διαιρώ με το 1, με την πιθανότητα το 49 μείον 50 δια 1 να είναι μικρότερο του χ μέσο μείον 50 δια 1 που είναι το z, και αυτό είναι μικρότερο του 51 μείον 50 και όλο αυτό δια 1. Εντάξει, άμα κάνουμε εδώ πέρα τις πραξούλες, θα το βάλω εδώ πέρα πλέον, εντάξει, μου φτάνει αυτός ο φόρος. Άμα κάνω αυτές τις πραξούλες, τότε αυτό ισούται με την πιθανότητα το μείον 1 μικρότερο του z μικρότερο του 1, εντάξει, όλα αυτά εδώ είναι προσεγγιστικά. Επομένως, επειδή ξέρω ότι η τυπική κανονική κατανομή είναι συμμετρική γύρω από το 0, εδώ είναι το μείον 1, εδώ είναι το 1, μπορώ να πω ότι όλο αυτό εδώ είναι 2 φορές αυτό. Άρα αυτό ισούται με 2 φορές επί την πιθανότητα 0 μικρότερο του z μικρότερο του 1, το οποίο άμα πάω και το ψάξω στον πίνακα, λοιπόν, για z ίσον 1 είμαστε στο 34,13, πολύ ωραία, άρα είναι 2 επί 0,3413, είναι 68,26%. Άρα προσεγγιστικά αυτή η πιθανότητα ισούται με 68,26%. Εντάξει, δεν είναι και τόσο δύσκολο. Okay. Ωραία. Πάμε να δούμε και την 3.13 και κλείνουμε με αυτή τη σειρά. Μάλλον με αυτό το βίντεο θα κάνουμε άλλο ένα που θα δούμε τα επόμενα προβλήματα που είναι όλα πάνω στο κεντρικό οριακό θεώρημα. Εντάξει, ας δούμε πρώτο 3.13, τελευταίο, εντάξει. Λοιπόν, έστω τυχαίο δείγμα μεγέθους 48, νη λοιπόν ίσον 48, από την κατανομή, πώς λέει, από την κατανομή f του χ, ίσον εν δεύτερον όταν το 0 μικρότερο του χ μικρότερο του 2 και 0 οπουδήποτε αλλού. Τι λέει να βρούμε? Να υπολογιστεί κατά προσέγγιση, τον είναι μεγαλύτερο του 30 και κατά προσέγγιση, η πιθανότητα η δειγματική μέση τιμή λέει να είναι μεταξύ του 0,95 και του 1,05. Εντάξει. Καταρχήν θέλω να ελέγξεις και να σκεφτείς αν όντως αυτή μπορεί να είναι μια συνάρτηση πυκνότητας πιθανότητας. Θα πρέπει να δεις ότι το ολοκλήρωμα από μείον άπειρο συνάπειρο αυτής εδώ πέρα μας κάνει 1 και πράγματι μας κάνει 1, να το ελέγξεις. Εντάξει.
Άρα είναι όντως πράγματι μια συνάρτηση πυκνότητας πιθανότητας. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσω να υπολογίσω, ξέρω ότι προσεγγιστικά, επειδή το νι είναι 48, άρα είναι μεγαλύτερο του 30, άρα εδώ από το κεντρικό οριακό θεώρημα το χ μέσο ακολουθεί μία κανονική κατανομή, προσεγγιστικά βέβαια, με μέση τιμή μη και διακίνηση σίγμα τετράγωνο διανύ. Άρα πρέπει να υπολογίσω το μη και το σίγμα τετράγωνο. Το μη ουσιαστικά είναι το expectation του χ, που εξορισμού γνωρίζω ότι το expectation του χ είναι το ολοκλήρωμα από το μείον άπειρο στο συνάπειρο του χ επί f χ του χ ντε χ. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι ο ορισμός, δεν ξεχάσουμε τώρα και τους ορισμούς που μάθαμε τα υπόλοιπα. Ο ορισμός του expectation του χ, όταν το χ είναι μια συνεχή στοιχεία μεταβλητή όπως είναι εδώ πέρα, είναι ότι είναι το ολοκλήρωμα στο πεδίο ορισμού, και το πεδίο ορισμού εδώ είναι όλο το άρα, από το μείον άπειρο συνάπειρο του χ επί f χ του χ ντε χ. Το οποίο επειδή είναι παντού αλλού 0 εκτός από το 0 ως το 2, μπορώ να πω ότι είναι το ολοκλήρωμα από το 0 ως το 2 του χ επί εν δεύτερον. Και όλο αυτό ντε χ. Τώρα εδώ δεν κάνω ολοκληρώματα, απλά είναι έτσι. Χ τετράγωνο τέταρτα λοιπόν από 0 έως 2, το οποίο αν κάνεις πραξούλες θα σου βγει 1. Εντάξει? Άρα έβγαλες ότι το expectation του χ, το μη λοιπόν, το μη εδώ πέρα που είναι το expectation του χ, μου κάνει 1. Τώρα θέλεις να βρεις το σίγμα τετράγωνο. Για να βρεις το σίγμα τετράγωνο, δηλαδή το variance του χ, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να θυμηθείς τον πολύ ωραίο και εύχριστο τύπο, ότι το variance του χ ισούται με expectation του χ τετράγωνο μείον expectation του χ και όλο το τετράγωνο, το οποίο αυτό το ξέρεις ότι ήδη κάνει 1. Άρα το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να υπολογίσεις το expectation του χ τετράγωνο, δηλαδή τη μαθηματική ελπίδα του χ τετράγωνο, γιατί το χ τετράγωνο είναι μια συνάρτηση του χ, ξαναλέμε. Το expectation αναφέρεται πάντα σε μια τυχαία μεταβλητή, και εδώ πέρα το χ τετράγωνο είναι τυχαία μεταβλητή, γιατί είναι συνάρτηση, το χ τετράγωνο είναι μια συνάρτηση της τυχαίας μεταβλητής χ. Άρα όταν φτιάχνω την αναμενόμενη τιμή μια συνάρτηση της τυχαίας μεταβλητής χ, αυτό ονομάζεται μαθηματική ελπίδα. Επομένως αφήνω τα πολλά τα λόγια, πάω να βρω το expectation του χ τετράγωνο, το οποίο ισούται εξορισμό με ολοκλήρωμα χ τετράγωνο επί f χ του χ ντε χ μέσα στο πεδίο ορισμού από μείον άπειρο συνάπειρο. Για τους ίδιους ακριβώς λόγους με πριν, είναι το ολοκλήρωμα από το 0 έως το 2 του χ τετράγωνο επί n δεύτερον ντε χ. Πάλι εδώ είναι ένα απλό ολοκλήρωμα χ τρίτης έκτα από το 0 ως το 2, και αν κάνεις εδώ πέρα την πράξη θα σου βγει αυτό 4 τρίτα. Εντάξει? Ωραία, χαίρομαι ιδιαίτερα. Άρα αφού βρήκες ότι αυτό κάνει 4 τρίτα, δεν έχεις παρά να αντικαταστήσεις εδώ πέρα και να πεις ότι το variance του χ είναι 4 τρίτα μείον 1 στο τετράγωνο, και άμα κάνεις τη της πράξης θα βγει 1 τρίτο. Το έχουμε? Πάρα πολύ ωραία. Βγήκε λοιπόν ότι το τέτοιο είναι 1 τρίτο. Εντάξει? Ωραία. Άρα αντικαθιστώ λοιπόν εδώ πέρα, να το σίγμα τετράγωνο το βάζω 1 τρίτο, το μη ξέρω ότι είναι 48, άρα άμα κάνω εδώ πέρα λίγο πραξούλες ακόμα, προκύπτει ότι το χ μέσο ακολουθεί προσεγγιστικά την κανονική κατανομή με παραμέτρους 1,1 δια 144, το οποίο 144 ουσιαστικά είναι το 12 στο τετράγωνο. Άρα είναι 1 δια 12 και όλο στο τετράγωνο. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Άμα κάνω και τον τυπικό μετασχηματισμό, έχω να πω ότι το χ μέσο μείον 1 δια τη ρίζα αυτού νου, δηλαδή δια n δωδέκατον, ακολουθεί προσεγγιστικά την τυπική κανονική κατανομή με παραμέτρους 0,1. Τη τυπική κανονική κατανομή. Και για να το φέρω ακόμα πιο ωραία, μπορώ να πω ότι όχι, θα το αφήσω έτσι. Χ μέσο μείον 1 δια n δωδέκατον. Όχι, δεν θα το κάνω δια n δωδέκατον, θα το φέρω από πάνω. Άρα το 12 επί χ μέσο μείον 1 ακολουθεί προσεγγιστικά την τυπική κανονική κατανομή. Έκανα λοιπόν όλα αυτά για να μπορέσω να βρω αυτό εδώ το πραγματάκι. Είμαστε ok, με αυτό μας το επιτρέπει το κεντρικό οριακό θεώρημα. Επομένως, όλα τα υπόλοιπα δεν μου χρειάζονται πλέον. Κρατάω μόνο το γεγονός αυτό, ότι το 12 επί τη δειγματική τιμή, δειγματική μέση τιμή μείον 1 προσεγγιστικά, θα ακολουθεί την τυπική κανονική κατανομή. Άρα το μόνο που έχω να κάνω για να υπολογίσω την πιθανότητά μου είναι να πω ότι αυτή η πιθανότητα θα ισούται, κάνω τον τυπικό μετασχηματισμό, δηλαδή αφαιρώ το 1 από όλα. Εντάξει, εδώ πέρα θα μου μείνει χ μέσο μείον 1
και εδώ θα είναι μικρότερο του 1,05 μείον 1 και πολλαπλασιάζω και τα 3 μέρη με το 12 και τα 3 μέρη με το 12 έτσι ώστε στη μέση να μου μείνει το z. Εντάξει, άμα κάνεις εδώ πέρα τις πράξεις σωστά θα σου βγει πιθανότητα μείον 0,6 μικρότερο του z μικρότερο του 0,6. Πιστεύω ότι ως τώρα συνήθισες ότι αυτό, επειδή είναι συμμετρική κατανομή, είναι 2 φορές η πιθανότητα 0 μικρότερο του z μικρότερο του 0,6 και άμα χρησιμοποιήσουμε τον πίνακα της τυπικής κανονικής κατανομής θα βρούμε ότι για 0,6 είναι 0,2257, άρα είναι 2 φορές επί 0,2257, το οποίο κάνει 45,14%. And that's all folks for today. 45 λεπτάκια, εντάξει. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε πει αρκετά αναλυτικά. Οι επόμενες ασκήσεις θα τις λέω μπαμ μπαμ, χωρίς πολλή ανάλυση. Εκεί πέρα υπάρχουν και αρκετές κατανομές, οπότε έχουμε να πούμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπορεί να τις πούμε και όλες. Θα δούμε όσες μας βγουν, εντάξει. Λοιπόν, αυτά, καλά πάμε, θα τα πούμε next time. Τσίου. Το πουλάκι τσίου.